Αρμευτής και Σουρδής. Αποστόλη σε πρώτος στις καρδιές μας. Ξέρω. Τρίτος, Δανέλης Λικούργος. Προκρότημα. Δεύτερος, Γιαννούλας Αποστόλης. Και πρώτος, Παπαγιάννης Σπύρος. Σήκωσέ το! Σπύρο, σήκωσέ το πια! Κάμε προσοχή μόνο να μην κλειστρήσατε. Σπύρο, σήκωσέ το! Μη με βρέξεις! Όχι σαμπάνιες. Σπύρο, δεν σε βλέπω να έχεις πάει στα μπουζούκια πρόσφατα. Σπύρο, σήκωσέ το! Πάμε γερά, ένα δυνατό χειροκρότημα για την κατηγορία χόμπι. Πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στο πρώτο Cardio Time Attack. Μπράβο!